Σήμερα εκτάκτως στις 5 και 20 ο Ζακ, τον Cyprus Gamer από το cyprusgamer.com, τη μοναδική σελίδα στο ίντερνετ, κυπριακή σελίδα στο ίντερνετ που είναι αφιερωμένη αποκλειστικά σε video games. Ο Ζακ έρχεται κάθε Πέμπτη κανονικά, σήμερα είναι εκτάκτως Παρασκευή, για να μας παρουσιάσει τα τελευταία νέα από τον κόσμο των video games. Ζακ, καλησπέρα. Καλησπέρα Δημήτρη μου, γεια σας πολίτες και πολίτες στο 107,6. Καλό μήνα να ευχηθούμε καλό μήνα και έχουμε και πολλά νέα να πούμε σήμερα με την παρουσίαση του Nintendo Switch 2 και όχι μόνο από την Nintendo. Είχε γίνει πότε, 2 του μηνός η παρουσίαση. 2 του μηνός, προχθές, ναι. Είμαστε όλοι αυτιά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το δωρεάν παιχνίδι της εβδομάδας που διανύουμε. Χάσαμε την προηγούμενη, ναι. Ελπίζω να τα βάλατε χθες που ήταν μέχρι χθες, όπως προσφέρονται κάθε εβδομάδα δωρεάν από την Epic Games από Πέμπτη μέχρι Πέμπτη απόγευμα. Αυτή την εβδομάδα, από χθες που διανύουμε, προσφέρεται το Cat Quest 2. Και αν δεν απατώμε, την εβδομάδα που ολοκληρώθηκε χθες ήταν το Cat Quest το πρώτο, το original, το 1. Ναι. Οπότε συνεχίζει να χτίζει σε αυτόν η Epic Games, καθόλου παράξενο, καθώς γνωρίζω ότι ενδέχεται να κυκλοφορήσει σύντομα το Cat Quest 3. Οπότε ξέρεις, ετοιμάζει το έδαφος, το προδρομή για να φέρει το καινούριο τον τίτλο. Όπως και να έχει, το Cat Quest 2 είναι έναν αξιαγάπητον open world action RPG, αλλά με πολύ αθώα παιδικά σχέδια. Είστε ένα γατάκι ντυμένο με ό,τι θα μπορούσε να φορεί ένα γατάκι σε αυτή την εποχή, και οι χαρακτήρες είναι πιο μεγάλοι, είναι πελώροι σε σχέση με το χάρτη τον οποίο διανύουν. Δηλαδή θα δείτε σπίτια τα οποία είναι πιο μικρά από το χαρακτήρα σας. Είναι έτσι λίγο πιο ποιητική προσέγγιση στο χάρτη, καθώς είναι και αστεία. Παραδείγματος χάρη, σε μια περιοχή που βρίσκεστε και είναι η πρωτεύουσα, The Capital, αντιθέτως ονομάζεται Catpital. Ξέρεις, λογοπαίγνια με οτιδήποτε έχει σχέση με γατάκια. Όπως λέει και το τρέιλερ, υπάρχουν new challenges αντί new challenges, ξέρεις, σαν το μιάου, ας το πούμε, κλπ. Όπως και να έχει, είναι δωρεάν το παιχνίδι. Το μόνο που έχετε να κάνετε, το βάλετε στη βιβλιοθήκη σας και μάλιστα μπορείτε να το παίξετε μαζί με ακόμα έναν φίλο. Προσφέρεται αυτό το co-op κομμάτι. Δεν είναι multiplayer το παιχνίδι, δεν θα παίξετε εναντίον άλλων παιχτών, αλλά θα έχετε ένα σύντροφο και σαν καινούργια, σαν αλλαγή από το αυθεντικό Cat Quest, σε αυτόν μπορείτε να παίξετε και ως σκύλος. Έχουν λύσει τις διαφορές τους, φαίνεται, έχουν ενωθεί ενάντια σε αυτόν τον καινούριον κακό που θεσπίζει, που μαστίζει την χώρα τους. Οπότε είτε σκύλος είτε γάτος, όλοι ενωμένοι για ένα σκοπό. Θυμίζει λίγο τις ταινίες Cats and Dogs. Ναι, ξεκάθαρα. Ναι. Ξέρεις, είναι η πρώτη και η πιο αθώα μεταφορά για παιδιά κλπ. Να τους δείξεις ότι μπορείς να βάλεις τις έχθρες στην άκρη. Νομίζω είναι η πιο αθώα κόντρα, η οποία μπορεί έτσι να στείλει ωραία μηνύματα άμα εκμεταλλευτεί σωστά. Δεν θα πω για τους τίτλους που θα δοθούν την επόμενη εβδομάδα, θα τους δούμε όταν πλησιάσουμε την επόμενη Πέμπτη στο επόμενο μας ραντεβού. Όμως προτού να φύγουμε από την Epic Games, όντας η μητέρα του Fortnite και προσφέροντας μας πάντα διάφορα καινούρια καλούδια μέσα στο παιχνίδι, αυτήν την εβδομάδα έχει παρουσιαστεί και μπορείτε να αποκτήσετε μέσω του Fortnite Store, χρησιμοποιώντας τα V-Bucks, χαρακτήρες εμπνευσμένους από το σύμπαν του Invincible. Και για όσους δεν γνωρίζουν, το Invincible είναι μια σειρά κινουμένο σχεδίο βασισμένο πάνω σε μια σειρά comic books, το οποίο είναι αυστηρά ακατάλληλο για ανήλικους. Υπάρχει πολύ βία, υπάρχει πολύ νέμα, είναι comic για μεγάλους και το comic και η σειρά δεν το κρύβει, και οι χαρακτήρες οι οποίοι παρουσιάζονται, συμπεριλαμβάνονται μέσα σαν πακέτα, είναι από τους πιο αναγνωρίσιμους της σειράς. Θα δείτε τον Omni-Man, θα δείτε τον ίδιο τον Invincible, την Atomic Eve, και αυτό που με εντυπωσιάζει πάντα το πώς το έχουν καταφέρει και το έχουν πάσει είναι ότι είναι σχεδιασμένοι σαν από comic book. Παρόλο που το Fortnite σαν παιχνίδι είναι stylized, είναι 3D, υπάρχουν αυτές οι σκιές, οι χαρακτήρας αλληλοεπιδρά με το περιβάλλον ανάλογα με το που στέκει. Αυτοί οι χαρακτήρες και άλλοι που είχαν προηγηθεί, παραδείγματος χάρη ο Rick and Morty, έχουν αυτόν το περίβλημα και το design του flat χαρακτήρα του σχεδιασμένου σαν από comic book. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Όποιον τον ενδιαφέρει η σειρά να την ψάξει να τη δείτε, έχει ολοκληρωθεί και η τρίτη σεζόν πιο πρόσφατα. Είναι αξιολόγη.
Λοιπόν, θα πάω στις κυκλοφορίες της εβδομάδας. Δεν έχω πολλές να αναφέρω, αλλά είναι ενδιαφέρουσες. Δεν είναι μεγάλες κυκλοφορίες, αλλά είναι ενδιαφέρουσες. Και γιατί? Στις 2 Απριλίου, την Τετάρτη που μας πέρασε, κυκλοφόρησε το Crocs Legend of the Gopos για τα PlayStation, τα Xbox X, το Nintendo Switch, προφανώς θα παίζει και για το Nintendo Switch 2 και το PC. Λοιπόν, γιατί αξίζει να το αναφέρουμε, όντας ένα παιχνίδι από το 1997, έναν από τα πρώτα platform παιχνίδια που ήταν έτσι με 3D, το οποίο δεν πήρε ποτέ έκταση όπως πήραν άλλοι τίτλοι, παραδείγματος χάρη το Crash Bandicoot, το Spyro the Dragon κλπ. Παρόλο που είχε κυκλοφορήσει τότε για PlayStation, για Sega Saturn και για τα PC, ο λόγος που αξίζει να το αναφέρουμε είναι ότι ο Croc, ο πρωταγωνιστής, είναι ένα κροκοδιλάκι το οποίο το έχει υιοθετήσει μια οικογένεια είναι σαν μπάλες τριχωτές, πραγματικά δεν έχω. Ξέρω πώς άλλος να το πω, είναι genuinely τριχωτές μπάλες, έχουν απηχθεί από κάποιον κακόν, τον Baron Dancy όπως τον ονομάζει, και ο Croc πρέπει να τους βρει, να την ελευθερώσει την οικογένεια του. Τώρα, γιατί είναι αξιοσημείωτο αυτό, είναι ότι αρχικά το παιχνίδι ξεκίνησε να παράγεται σε συνεργασία από την Argonaut Software μαζί με την Nintendo, και ο σκοπός του παιχνιδιού ήταν το κροκοδιλάκι να ήταν δεινοσαυράκι και να λεγόταν Yoshi. Αλλά για κάποιο λόγο δεν τα βρήκαν στην εκτέλεση του τίτλου, δεν προχώρησε η παραγωγή και η Argonaut αποσχίστηκε από αυτήν τη συμφωνία και το ανέπτυξε μόνη της, μετατρέποντας το χαρακτήρα σε κροκόδιλο. Αυτό δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει την ονομασία του Yoshi. Ναι. Ακριβώς. Βεβαίως κάποιος θα δει μια αλφα ομοιότητα μεταξύ των δύο, σίγουρα δεν είναι ο ίδιος, αλλά όντας πράσινο, στέκει, μεγάλη μύτη, τα μάτια έτσι ψηλά κλπ. Θα δείτε ότι ο χαρακτήρας θυμίζει, φέρνει, μοιάζει ότι γεννήθηκε από τις δημιουργίες του Yoshi. Λοιπόν, η δεύτερη κυκλοφορία που πάλι μπορεί να είναι μεγάλη, το μέλλον θα δείξει στη συγκεκριμένη, αλλά είναι αξιόλογη να αναφέρουμε, ονομάζεται Steel Hunters. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι αποκλειστικά για PC, έχει κυκλοφορήσει και αυτόν τις μέρες που μας προηγήθηκαν και είναι μια ολοκαίνουργια κυκλοφορία από το μυαλό της Wargaming. Μια εταιρεία η οποία είναι διάσημη για τα World of Tanks, World of Warplanes, of Airplanes, World of Warships και τι άλλο, ό,τι World και ό,τι simulation πολέμου μπορείτε να σκεφτείτε. Βγήκε τώρα και μπαίνει σε νέα χωράφια κυκλοφορώντας το Steel Hunters, το οποίο είναι ουσιαστικά mecha armors, μεγάλες, πελώριες πανοπλίες. Σκεφτείτε Pacific Rim, σκεφτείτε θα έλεγα το Anthem, αλλά είναι και αποτυχία και πιο μικρές. Τέλος πάντων, ίσως τον Hulkbuster έτσι ύφος στολό να το πούμε, και είναι ένα παιχνίδι PvPvE. Άρα έχετε να αντιμετωπίσετε και άλλους παίχτες και το περιβάλλον, και είναι hero shooter. Άρα οι στολές τις οποίες θα επικαλεστείτε θα έχουν τα δικά τους, τις οποίες θα χρησιμοποιήσετε θα έχουν τα δικά τους χαρακτηριστικά γνωρίσματα. Κάποιες θα είναι πιο βραδικίνητες αλλά με πιο δυνατά όπλα, κάποιες πιο σβέλτες κλπ. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα προσθήκη στον κόσμο των multiplayer παιχνιδιών, ειδικά από μια εταιρεία η οποία τόσα χρόνια έχει παραμείνει πιστή στο αληθοφανές, στο simulation και όχι τι είχε να κάνει με πόλεμον που πέρασαν ή και είναι στο τώρα παρά σε κάτι φιουτζουριστικό. Οπότε γι' αυτό πίστευα ότι πρέπει να το αναφέρουμε. Και τέλος, η κυκλοφορία που είναι η σημερινή κυκλοφορία που θέλω να αναφέρω ονομάζεται Peppered. Έτσι, ας το πούμε, με πιπέρι από πάνω, ναι, με indie στο τέλος, άρα το πιπέρι σας το πούμε, ξέρω εγώ, ναι, Peppered. Ναι, Peppered είναι όταν κάποιος σου ρίχνει σπρέι πιπεριού. Μάλιστα, ναι, μπράβο. Έχω πιπεριστεί. Λοιπόν, είναι αποκλειστική κυκλοφορία για PC. Είναι ένα έτσι πιο απλοϊκά φτιαχμένο παιχνίδι όσον αφορά τον γραφικό χαρακτήρα του. Είναι pixelated τα διάφορα πράγματα. Αλλά αυτό που με ιντρίκαρε και ο λόγος που το αναφέρνω είναι ότι χαρακτηρίζεται ως an existential platformer. Και λέει ότι για όλα τα πράγματα που έχεις να κάνεις μέσα στο παιχνίδι έχεις μια ευκαιρία. You have one shot at everything. Και αυτό μεταφράζεται ότι βρίσκεις έναν αρχηγό, εάν πεθάνεις, εάν σε χτυπήσει ο αρχηγός, ας το πούμε, και χάσεις το αίμα σου και πεθάνεις,
η ιστορία συνεχίζεται σαν να έχεις αποτύχει σε αυτό το πράγμα και εξελίσσονται τα πράγματα με αυτόν τον τρόπο. Εάν αποφασίζεις να μπεις μέσα στο ανσασέρ για να πας πάνω όταν σε καλούν, η ιστορία αλλάζει και το βλέπεις όπως επειδή πήρες αυτή την απόφαση. Και το διατυμπανίζω μέσα στη σελίδα μου ότι είναι branching storytelling και ότι υπάρχουν υπεράριθμες κατευθύνσεις που μπορείς να ακολουθήσεις και έχεις μόλις μία ευκαιρία σε κάθε επιλογή. Είναι πάρα πολύ τρομακτικό και πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πράγματι, και οι χαρακτήρες που παρουσιάζονται δεν είναι ανθρωπόμορφοι, με πόδια, με χέρια στέκουν και ξέρω εγώ, αλλά τα πρόσωπα είναι περίεργα, τα μαλλιά είναι περίεργα, οι κινήσεις είναι περίεργες. Οπότε, όποιον τον ενδιαφέρει να δοκιμάσει κάτι διαφορετικό, ευελπιστώ ότι δεν θα σας προκαλέσει το δικό σας existential crisis. Μ' αρέσουν τα παιχνίδια τα οποία όταν διαλέξεις μία α επιλογή πάει αλλού, μία β επιλογή πάει αλλού, μία γ επιλογή πάει αλλού. Εν τω μεταξύ υπάρχει ένα παιχνίδι το οποίο βλέπω στο Instagram συνέχεια. Επειδή ακολουθώ φυσικά και την εταιρεία η οποία θα το βγάλει στο Steam πρώτα, αλλά είπε ότι υποσχέθηκε ότι αν πάει καλά θα κυκλοφορήσει ψηφιακά και τις υπόλοιπες κονσόλες. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Το παιχνίδι λέγεται Recure. Δηλαδή κάτι το οποίο ξανάγινε. Recuring, ας πούμε. Το Recure τι είναι? Ένα ανθρωπάκι το οποίο κινείται από αριστερά προς τα δεξιά, φαινομενικά. Βλέπουμε ότι υπάρχουν εκρήξεις, γίνεται ο κακός χαμός δεξιά-αριστερά του, αλλά όταν αλλάξεις τη φορά του και το πάρεις το ανθρωπάκι αριστερά, ο χρόνος πάει πίσω μαζί με τον χαρακτήρα. Και είναι αυτό που μοιάζει σαν ταχυδρόμος. Μπράβο, εκείνο το ανθρωπάκι. Και μπορείς και αλλάζεις και κινείσαι και μπρος πίσω στην οθόνη. Δηλαδή ένας σταυρωτός, θα το έλεγα εγώ, τρόπος να κινηθείς, δεξιά-αριστερά, μπρος, δηλαδή μακριά από εσένα, και πίσω, δηλαδή προς το μέρος σου, καλύτερα να το πω. Μάλιστα. Και αλλάζει, έτσι όπως το περιγράφεις μου θυμίζει και το Gardens Between, που και αυτόν είχε κάπως αυτόν το ύφος, ότι κινείσαι μπροστά και τα πράγματα π.χ. πέφτουν, ενώ αν αρχίσεις να πηγαίνεις πίσω τα πράγματα αρχίζουν να ανεβαίνουν και πρέπει να μετακινήσεις κάτι, θα πάει αλλού, θα πέσει αλλού κλπ. Και εκεί πηγαίνει καταστροφή και πέφτει μια σκάλα δίπλα του, εσύ δεν το βλέπεις φυσικά, δεν το αγνοείς όταν προπατάς προς τα δεξιά, μπορείς να πας λίγο πίσω στη σκάλα η οποία έπεσε δίπλα σου και να περπατήσεις να αποφύγεις την καταστροφή η οποία είναι μπροστά σου. Μάλιστα. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Ελπίζω σε κάποια φάση να κυκλοφορήσει εκτός από Steam και για τις υπόλοιπες κονσόλες, να το παίξουμε κι εμείς που δεν έχουμε PC game PC στο σπίτι. Πάμε παρακάτω, έχουμε ωραία νέα. Λοιπόν, θα πω για το Call of Duty Black Ops και Warzone Season 3 που κυκλοφόρησε από χθες και φέρνει βεβαίως νέους χαρακτήρες, νέα όπλα, νέα skins, ένα ολοκένουργιο Battle Pass και το πασίγνωστο πλέον Black Cell Updated Battle Pass, όπου δεν αρκεί να αγοράσεις το πρώτο, πρέπει να αγοράσεις και το δεύτερο, το Black Cell, με επιπλέον χαρακτήρες, επιπλέον όπλα κλπ. Αναμένουμε, παρόλο που έχει πάει live, είχε διάφορα προβλήματα στους servers, πολλοί δεν κατάφεραν να το κατεβάσουν, πολλοί δεν κατάφεραν να το παίξουν, το Warzone είναι offline κλπ. Και αναμένουμε πότε θα μπουν και καινούργιοι χάρτες, ειδικότερα δε στο Zombie Mode. Μείνετε στην αναμονή σε αυτό, θα σας ενημερώνουμε όταν έχουμε τα περισσότερα νέα για αυτό. Και βεβαίως, αφήνω έτσι για το τέλος την παρουσίαση, την επίσημη πλέον παρουσίαση και περισσότερες λεπτομέρειες και τα πάντα όλα για το Nintendo Switch 2. Θα αρχίσω με το ότι άλλαξε πλέον το intro των παιχνιδιών. Προηγουμένως είχαμε το δεύτερο από τα Joy-Cons να έρχεται να κάνει slide προς τα κάτω, όπως τα έβαζες πάνω στην κονσόλα την Nintendo Switch, την original, ενώ τώρα επειδή κάνουν κλικ και μαγνητίζονται, ας το πούμε, από το πλευρό, άλλαξε το intro. Ήταν από τα προγράμματα που πρόσεξα, έρχεται κάνει κλικ το ένα πάνω στο άλλο και ξεπετάγεται και το 2 στο πλευρό τους, που είναι το επίσημο logo πλέον του Nintendo Switch 2. Και τελικά προς απογοήτευση δική μου δεν το ονόμασαν Super Nintendo Switch. Πολύ απλά Nintendo Switch 2, ναι. Ναι, ας πούμε, εννοώ, τέλος πάντων, ξέρεις, λίγο sad. Δηλαδή, ανείς φάγες μόνος σου τώρα ότι δηλαδή το επόμενο είναι το Nintendo Switch 3, ή απλά επειδή η όψη, η μορφή, το ότι θα υπάρχει compatibility κλπ. Γι' αυτόν τους κατεύθυνε στο ότι θα πρέπει να είναι η ακολουθία του άλλου. Αλλά η αλήθεια λέγεται, είχες το Lite, είχες το OLED που δεν είχε ιδιαίτερο όνομα, έχεις τώρα το 2 που είναι απλά 2, ξέρεις.
lost opportunities. Εγώ έτσι νομίζω. Μπορούσε να το κάνουν έτσι πιο ενδιαφέρον. Θα βγει και OLED σε κάποια φάση, εγώ πιστεύω. Σίγουρα. Αποκλείεται να μείνει έτσι. Επιλέξανε να βάλουν LCD οθόνη στο πρώτο μοντέλο του Switch 2. Εννοείται σε κάποια φάση θα μπει και το OLED. Αν και υποστηρίζουν ότι η LCD οθόνη η οποία μπήκε δεν είναι η ίδια φυσικά με το Nintendo Switch 1. Είναι πιο μεγάλη, έχει και HDR, έχει και περισσότερα frames να βλέπουμε καλύτερα το παιχνίδι. Σε αφήνω να τα πεις εσύ όμως. Όχι, εγώ έφυγα. Ενώ κάλυψες με πλήρως. Τι έμεινε να μου πεις, ότι άμα το βάλεις στο dock, το αναβαθμισμένο dock έχει 4K με 60 frame per second στα παιχνίδια βεβαίως που το υποστηρίζουν, 256 GB αποθηκευτικό χώρο, 2 θηρίδες USB Type-C αντί μια και 3D ήχο. Πέραν αυτών όλων που ανέφερες. Και μικρόφωνο. Και μικρόφωνο. Και ανεμιστηράκι. Και ανεμιστηράκι πάνω στον dock αυτή τη φορά. για να μένει η κονσόλα δροσερή. Ειδικά στην Κύπρο. Ρε, εμένα πήρε φωτιά εμένα. Η αλήθεια είναι στην Κύπρο θα το χρειαστούμε. Έχει παρουσιαστεί ότι θα κυκλοφορήσει στην αγορά στις 5 Ιουνίου, ενώ οι προπαραγγελίες του θα ανοίξουν από τις 8 Απριλίου την ερχόμενη Τρίτη. Βέβαιως δεν ξέρουμε πότε θα έρθει στην Κύπρο και δεν έχουμε την ακριβή τιμή του, όντας νομίζω παρουσιάστηκαν μόνο η τιμή στα δολάρια και η τιμή στις στερλίνες. Έχει παρουσιαστεί και η τιμή σε ευρώ. Νομίζω είναι επίσημη η τιμή, δεν μπορώ να την πούμε στον αέρα όμως. Ναι, οκ, ήταν η επίσημη. Όμως βγήκε η τιμή, εκείνη που είδες σε ευρώ ήταν εκείνη η τιμή, ναι. Μάλιστα, οκ, τέλεια. Λοιπόν, θα έχει και το δικό του Pro Controller, ενώ στο πακέτο θα έρθει με ό,τι ερχόταν μέχρι στιγμής και το υφιστάμενο Nintendo Switch. Μιλούμε για τα δύο Joy-Cons, τον dock στο οποίο μπορείτε να τα βάλετε πάνω, τον dock της κονσόλας, η κονσόλα βεβαίως, η οθόνη μόνη της που είναι touch, το σύρμα της φόρτισης, το HDMI κλπ. Το wow της παρουσίασης, πέραν όλων αυτών που μάθαμε τιμή και επίσημη ημερομηνία κυκλοφορίας, ήταν και η παρουσίαση διαφόρων τίτλων που θα ακολουθήσουν. Και ο ένας τίτλος εμένα που ανυπομονούσα πιο πολύ, παρόλο που ήξερα ότι θα είναι launch titled, ήδη το είδαμε από τις παρουσιάσεις του, ήδη φάνηκε, ήδη κλπ. Ήταν, πλέον τώρα είναι επίσημο, το Mario Kart World, το οποίο θα κυκλοφορήσει ανήμερα της κυκλοφορίας του Nintendo Switch 2, μάλιστα ενδέχεται να υπάρχει και bundle για το Mario Kart World. Πολύ limited bundle θα είναι. Πάρα πολύ limited, μπράβο. Λοιπόν, και όπως υποδηλεί το όνομα του Mario Kart World, θα είναι έναν open world παιχνίδι, τουλάχιστον με open world χαρακτηριστικά παιχνίδι. Δεν θα μπορείτε να ξεπεζέψετε το όχημά σας και να περπατήσετε, να πάρετε όπλα κλπ. Ξέρω εγώ μέσα στο παιχνίδι, αλλά θα μπορείτε να βγείτε εκτός πίστας, θα πρέπει να οδηγήσετε για να πάτε στην επόμενη πίστα, θα μπορείτε να ξεκινήσετε αγώνες καθώς περιδιαβαίνετε, θα έχει 24 οδηγούς, θα έχει νέες πίστες, βεβαίως αφού πρέπει να γεμίσουν όλα τα κενά μεταξύ των διαφόρων χώρων και των διαφόρων πιστών. Είναι τεράστιος ο χάρτης ο οποίος παρουσιάστηκε με διάφορα biomes, θα έχει με λάβες, θα έχει με δάση, όπως μας έχει συνηθίσει το Mario Kart έτσι κι αλλιώς. Θα έχει ποικιλία από outfits, από αυτοκίνητα, από αυτοκόλλητα, από στολές, από λοιπά, όπως ξέρουμε από το παιχνίδι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, αν δεις το trailer, δεν είμαι σίγουρος αν θα συμπεριφέρεται έτσι και οδηγικά μέσα στο παιχνίδι, αλλά δείχνει τα οχήματα να κινούνται έτσι με πιο έντονους ρυθμούς, τον drift τους να γέρνουν τα αυτοκίνητα κλπ. Πράγμα το οποίο μου λέει έτσι θα το πάρουν ένα επίπεδο πιο πάνω, να γίνει ακόμα πιο διασκεδαστικό το παιχνίδι. Και να γυρίζει ο μοχλός για να κάνεις το drift. Ναι, σπάσω τα δάχτυλα μας. Μιλώντας για γυρίζοντας τον μοχλό, παρουσιάστηκε ένα παιχνίδι το οποίο λέει θα εκμεταλλεύεται τις ικανότητες του Joy-Con, που ξέραμε ότι υπάρχει αυτό το gyroscope και μετριέται η κίνηση του από το παιχνίδι. Ονομάζεται Drag X Drive και είναι ένα παιχνίδι το οποίο παίζεται με αναπηρικά καροτσάκια, χαρακτήρες είναι σε αναπηρικά καροτσάκια και παίζουν μπάσκετ. Το demo του παιχνιδιού μας έδειξε πώς θα χειριζόμαστε τους μοχλούς για να το παίξουμε. Εμένα δεν μου φάνηκε ιδιαίτερα ωραίο, για να είμαι ειλικρινής, ενώ φατσάρει λίγο κουραστικό, το κάνει μπρος πίσω σαν να κάνει σκία στο που για να κινηθεί το αναπηρικό, μετά να σήκωσε, να ρίξει τον μπάσκετ κλπ. Και πιστεύω μπορεί εύκολα να τραυματίσει σε εισαγωγικά τους μοχλούς αν τους κάνεις πάνω σε επιφάνειες οι οποίες δεν είναι λίες, δεν είναι έτσι απαλές για να διαβάζει την κίνηση. Κατάλαβα τι εννοείς. Εγώ νόμιζα ότι θα είναι στον αέρα. Όπως είχαμε το PSVR 2, το παιχνίδι με
που σκαφάνονες πάνω με τα χέρια σου. Υποθέτω ότι θα υποθέτω το Call of the Mountain που λέει. Ναι. Υποθέτω θα μπορεί να το διαβάσει, ενώ όπως το διαβάζει στον Just Dance κλπ. Αλλά στην παρουσίαση τουλάχιστον έτσι όπως το έδειξε ήταν πάνω σε τραπέζι. Ναι, και ήταν λίγο περίεργο. Ήμουν κάπως αλήθεια, θέλεις με ένα τρίφωτο μοχλό μου στο τραπέζι, είναι λίγο περίεργο. Ναι. Έτσι πολύ. Να μην εκπλήσεσαι αν βγει και ειδικό ματ για τα παιχνίδια αυτά από κάποιον τρίτο παραγωγό. Ναι. Λοιπόν, πολύ εντάχει να πω ότι ανακοινώθηκε τέλος πάντων Project 007 inspired από τον James Bond. Δεν ξέρουμε τίποτα περισσότερο ούτε για ημερομηνία κυκλοφορίας ούτε για λεπτομέρειες, απλά αναφέρθηκε. Παρουσιάστηκε το Hyrule Warriors Age of Imprisonment που είναι prequel του Legend of Zelda Breath of the Wild. Όχι, prequel του Tears of the Kingdom. Αλήθεια. Prequel το Tears of the Kingdom που βλέπουμε την ιστορία της πριγκίπισσας που πήγε πίσω στον χρόνο και φυλάκισε μαζί με τους υπόλοιπους των Γκάνων. Κάνε tag το Γιώργο Ντερίλα στο βίντεο αύριο για την έκθεση που μου έχει προκαλέσει γράφοντας μου ότι είναι το Legend of Zelda Breath of the Wild. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, το Borderlands 4... Κοίταξε, κοίταξε. Κατά κάποιο τρόπο, επειδή είναι όλα στο παρελθόν, είναι όλα prequels. Έσωσε στον Δωράδο και στο πάτημα. Το συγκεκριμένο όμως είναι οι χαρακτήρες του Tears of the Kingdom και είναι η ιστορία της πριγκίπισσας η οποία πήγε πίσω στον χρόνο και συνδέεται με το Tears of the Kingdom μετά που παίζει το παιχνίδι. Μάλιστα. Tears of the Kingdom εντωμεταξύ που αξίζει να αναφέρω τώρα ότι όπως και το Breath of the Wild, το Kirby and the Forgotten Land, θα αναβαθμιστούν και θα έρθουν με καλύτερες επιδόσεις για το Nintendo Switch 2. Για όσους θέλουν να παίξουν τα παιχνίδια στην καλύτερη δυνατή τους μορφή. Δύο τίτλοι οι οποίοι είναι πολύ wow, εντάξει, πέρασα το χρόνο μου, είμαστε εντάξει. Ακόμα 5 λεπτά έχουμε, να σου πω. Ακόμα 5 λεπτά. Δάκρυσα γιατί δεν θα μπορώ να παίξω κατευθείαν το παιχνίδι. Δηλαδή έχω το παιχνίδι, άσε με να το παίξω στα καινούργια γραφικά. Ναι. Εντάξει. Δεν είμαι φίλος σου και θέλω να παίξεις, να απολαύσεις, θέλω να αγοράσεις από μένα, οπότε πλήρωσε. Λοιπόν, Borderlands 4, το οποίο αναμένουμε και ξέρουμε ότι θα κυκλοφορήσει στις 23 Σεπτεμβρίου, επιβεβαιώθηκε ότι θα γίνει διαθέσιμο και για το Nintendo Switch 2 ένας υπέρτιτλος, ενώ ξέρεις, ολοκένουργιος τίτλος και θα κυκλοφορήσει σε next gen consoles, οπότε τούτο δείχνει το πόσο καλά optimized θα το κάνουν το παιχνίδι και πόσο δυνατή θα είναι η κονσόλα, ενώ παρουσιάστηκε το Dusk Bloods από τη From Software, τη μαμά των Elden Ring και Dark Souls παιχνιδιών, και θα είναι ένας αποκλειστικά για το Nintendo Switch 2 τίτλος. Πολλά περίεργο, πολλά ιδιαίτερο, θα είναι multiplayer το παιχνίδι, όπως ήταν και το expansion του Elden Ring, το Night Rain, αλλά θα έρθει μέσα στο 2026. Και ξέρεις, ξαφνικά σκοτίνιασε πάρα πολλά η παρουσίαση με το Dusk Bloods, γιατί αντιλαμβάνεστε, μιλούμε για ένα παιχνίδι με πολλά gore γραφικά και τρόμων και σκοτεινά και περίεργα όντα κλπ. Το παρομοίασαν με το Bloodburn. Ναι, το παρομοίασαν πάρα πολύ με το Bloodburn το ύφος του, πολύ φυσιολογικό και δυστυχώς πολλοί πίστευαν ότι εκείνη την ώρα θα ήταν η παρουσίαση του Bloodburn 2, το οποίο περιμένουμε. Είχαμε και την επέτειο 10 χρόνια, πόσα έχει περάσει τώρα το παιχνίδι, εντάξει, ναι. Έκανε πολύ νόημα να ήταν γίνο, αλλά τέλος πάντων, λοιπόν, Kirby Air Riders, ένας τίτλος τον οποίο έχουμε να δούμε πάνω από 20 χρόνια, θα βρει τον δρόμο του τώρα στο Nintendo Switch 2 και βλέπεις, ξέρεις, κράτησαν ωραίους τίτλους να ρίξουν για να ψήσουν το κοινό, όπως και έναν ολοκένουργιον open world Donkey Kong, ο οποίος μόνο ωραίους τίτλους κυκλοφορεί, οι τελευταίες του κυκλοφορίες ήταν απίθανες, πραγματικά πολύ ωραία ότι είχα παίξει από Donkey Kong, και έρχεται με το Donkey Kong Bonanza. Ξέρεις, λογοπαίγνιο πάνω στο Bonanza. Αυτό μου θυμίζει το μεταξύ κόσμο open world σαν το Zelda, αλλά είναι ο πίθηκος. Ναι, ο γορίλας. Ο γορίλας, σωστά. Είναι τρομερό. Είναι τρομερό και αρέσκει μου πάρα πολλά τούτη η ανάπτυξη του συγκεκριμένου χαρακτήρα που δεν τον άφησαν να είναι απλά ένα platformer και του δίνουν μια διαφορετική υπόσταση. Ήταν
πάντα ιντρίγαρε με τούτο. Να ένας δυσδιάστατος χαρακτήρας να ξεφεύγει και να γίνεται κάτι καινούριο, να εξελίσσεται σε κάτι άλλο. Ναι. Λοιπόν, ανακοινώθηκαν πάρα πολλοί τίτλοι οι οποίοι θα βρουν το δρόμο τους στο Nintendo Switch 2. Too many to mention εδώ. Μπορείτε να δείτε την παρουσίαση ολόκληρη, όπως και τα spotlights στους τίτλους που θα ανακοινωθούν. Μπορείτε να βρείτε το σχετικό άρθρο στο www.cyprusgamer.com, να τα δείτε όλα ένα προς ένα. Και πείτε μας, αφήστε μας στα σχόλια σε αυτό το βίντεο, αν αυτόν κυκλοφορήσει σε βίντεο, αν ψήνεστε, αν ενδιαφέρεστε, αν είναι μια από τα ίδια, αν είναι κάτι αδιάφορο, αν είστε happy με το υφιστάμενο Nintendo Switch, αν κάνει νόημα το όνομά σας είναι Nintendo Switch 2. Κοίταξε, λοιπόν, να πω, πριν σε αποδεσμεύσω, ένα μικρό σχόλιο ότι μετά την παρουσίαση του Nintendo Switch, την επόμενη μέρα είχαμε και τα Nintendo, πώς λέγεται, πώς λέγεται η παρουσίαση. Treehouse, μπράβο, ναι, το Treehouse. Δυστυχώς για εκείνους, στα σχόλια του YouTube ήταν βροχή. Η πλειοψηφία των μηνυμάτων δεν ήταν πόσο ωραία παιχνίδια μας παρουσιάσατε, αλλά πόσο μεγάλη τιμή, πόσο μεγάλο κόστος έχουν τα παιχνίδια. Χωρίς να αναφέρουμε τιμή στον αέρα, να πούμε ότι κοντεύει τριψήφιο αριθμό αυτή τη φορά το κόστος των παιχνιδιών. Ελπίζουμε ότι η Nintendo θα το ξανασκεφτεί, γιατί δημιουργεί εισαγωγικά προηγούμενο. Γιατί σου λέει ότι αν η Nintendo καταφέρει και πωλήσει παιχνίδι με τριψήφιο αριθμό κόστους, και οι υπόλοιποι θα ακολουθήσουν. Πράγμα το οποίο είναι το μεταξύ υφίσταται, ενώ υπάρχουν τίτλοι που αγγίζουν τριψήφιον, αλλά συνήθως δικαιολογούνται με το ότι υπάρχουν deluxe πράγματα να κατεβάσεις μέσα. Για άλλο κοινό. Ναι. Έχουμε συνηθίσει άλλες τιμές για τα standard παιχνίδια πληγή του PlayStation 5. Δεν κοντεύει εκείνη την τιμή που παρουσίασε η Nintendo στην παρουσίαση. Θα δούμε. Είναι μια αύξηση σημαντική. Είναι περίπου 1,5 φορά το υφιστάμενο ή λαθανόμαι? Όχι. Θα σου έλεγα εγώ ακόμα ένα πέμπτο. Ακόμα ένα πέμπτο. Μάλιστα. Αλλά πάλι είναι σημαντικό. Ήταν ήδη ακριβά τα παιχνίδια του Nintendo Switch και μάλιστα πάντα σχολιάζαμε ότι τα first party παιχνίδια ειδικά δεν γνωρίζουν ποτέ εκπτώσεις. Είναι σχεδόν πάντα η τιμή τους παραμένει στα ύψη. Ακριβώς. Δύσκολο. Πολύ δύσκολο και πιστεύω πολλοί κόσμος μπορεί να είναι αποτρεπτικό αυτό για να προχωρήσουν παρακάτω. Θα δούμε. Αποτρεπτικό ακριβώς και για τους γονείς οι οποίοι θέλουν να αγοράσουν την κονσόλα στα μικρά παιδιά. Λέγαμε, ας πούμε, πριν να κυκλοφορήσει, πριν να μάθουμε λεπτομέρειες, ότι τα Χριστούγεννα θα είναι ο καιρός ο οποίος, ή το Πάσχα θα είναι ο καιρός ο οποίος θα θέλουν τα παιδιά καινούργια κονσόλα, αλλά εντάξει, θα δούμε. Λοιπόν, ειδικά μια κονσόλα την οποία μπορούν να την κρατήσουν στα χέρια τους, να τη ρίξουν, να τους φύγει, ξέρετε. Ναι. Και υπάρχουν ήδη κονσόλες, αν θέλουν κάτι για τα χέρια στην αγορά, ίδιας και παρόμοιας δύναμης, θα το πούμε και αυτό, αλλά είναι και το πλεονέκτημα ότι είναι τα παιχνίδια, είναι το ότι το προσθέτεις και στην τηλεόραση, είναι πολλά πράγματα, δεν είναι μόνο αυτό. Λοιπόν, ήταν ο Ζακ, τον Cyprus Gamer, από το cyprusgamer.com. Κάθε Πέμπτη κανονικά ο Ζακ έρχεται, σήμερα εκτάκτος Παρασκευή. Ραντεβού την επόμενη Πέμπτη, Ζακ, στις 4:40. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ, Δημήτρη μου, καλό Σαββατοκυριακό σε όλους.